Πόσο καιρό έχει να ανεβάσεις βίντεο? Γιατί δεν ανεβάζεις βίντεο? Δεν ανεβάζει βίντεο. Μήπως δεν έφτιαξες ανεβάζει κάτι βίντεο. άλλο? Γιατί δεν ανεβάζει βίντεο. Ανέβασε βίντεο. Γιατί δεν ανεβάζεις βίντεο? Ανέβασε βίντεο. Ανέβασε βίντεο. Ανέβασε βίντεο. Ναι, ξεκίνησε λίγο περίεργα. Νομίζω δεν σας αρέσει. Μισό λεπτό να αλλάξω βέβαια τη μαύρη εικόνα. Ναι, εγώ είμαι ο Καραγιώδης. Βέβαια, αν δεν με ξέρεις, τι κάνεις με τη ζωή σου? Πες μου, ποιον άνθρωπο μπορείς να ξέρεις πέρα από τη μάνα σου, εάν δεν ξέρεις τον Καραγιώδη, το μεγαλύτερο κουτσομπόλι? Πού πάει η κυρία Μαρία? Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να σας πει ο Καραγιώδης είναι ότι ξαναξεκινάμε τα βιντεάκια στο YouTube. Και μάλιστα το πρώτο βίντεο που θα ανεβεί εδώ στο YouTube θα είναι ένα Q&A με δικές σας ερωτήσεις. Και όσο για το λόγο που αργήσαμε τόσο πολύ να κάνουμε βίντεο, περασμένα ξεχασμένα.